Παγίδα. Σύλλογος Κουριωτών Δήμου Καλαμαριάς ο Ταξιάρχης. Πρόεδρος Άννα Μπαλτούνα, δάσκαλος Γιάννης Ζέτας. Πολιτιστικός Σύλλογος Μικρασιατών Κωνσταντινάτου Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος από τις Σέρρες. Πρόεδρος Άννα Παπαδοπούλου, δάσκαλος Ιωάννης Μπόκος. Πολιτιστική Εστία Μικρασιατών Ίωνες Νέας Ιωνίας Μαγνησίας. Πρόεδρος Αργυρό Μάμαλη, δασκάλα Μαρία Κατσιαρδιάνη. Πολιτιστικός Σύλλογος Νέας Σαρτάκης η Παντάνασα. Πρόεδρος Σοφία Ζαούρη, δάσκαλος Κώστας Κοντάρας. Σύλλογος Μικρασιατών Άργος Τουριστικού Καστοριά, Οικίζικος. Πρόεδρος Κλειόμου Τιάδου, δάσκαλος Κωνσταντίνος Τσιάρας. Σύλλογος Μικρασιατών Καπαδοκών Αναβίσου. Πρόεδρος Σαβούλα Παλταλίδου και Πεσογλού, δάσκαλος Νικόλαος Παλταλίδης. Σύλλογος Απολωνιδιατών Καστοριάς. Πρόεδρος Βασιλική Παματζάρη, δάσκαλος Κωνσταντίνος Μακρόπουλος. Μικρασιατικός Πολιτιστικός Σύλλογος Άγιος Γεώργιος Γκούρμπαξε, τα Μελίσια. Πρόεδρος Δημήτριος Βαγιάννης, δάσκαλοι Γιάννης Γλινός, Αθανασίας Σταυροπούλου. Σύλλογος Μικρασιατών Προσφύγων Νομοίτολο Καρνανίας. Πρόεδρος Ανδριάννα Γκούρλια, δάσκαλος Αργυρό Κωνσταντάρα. Μορφωτικός και Εξορεστικός Σύλλογος Νέας Λάμψακου, ο Αναξαγόρας. Πρόεδρος Σοφία Κουβράκη, δάσκαλος Ευάγγελος Κυριακόπουλος. Ένωση Μικρασιατών Σικιονίας και του Άγιος Χρυσόστομος Μύρνης. Πρόεδρος Βασιλική Μιχαλιούση, δάσκαλος Γιώργος Γαλάνης. Πανελλήνια Ένωση Κουβουκλωτών Όσιος Βαραδάτος Εκπρούσης. Πρόεδρος Σοφία Καρυπίδου, δασκάλα Αλεξάνδρα Κορακίδου. Θα μας χορεύσουν τον Σιρτό Κυράκη Αρχοντοπούλα, έναν Καρσιλαμάτο, ήθελα να έρθω το βράδυ, το 4 μάτια 2 καρδιές από την Αρτάκη, έναν αντικριστό επτάσιμο χορό, το Σμυρνιά μου το φαγιόλι σου, και θα κλείσουμε το χαρείτε νιές, χαρείτε νι. Σπαθιά σε